6BR, δεν είπαμε. Α, ωραία, κάτσε. Πάμε εδώ. Πάτε σαν τρικά level. 6-3 είμαι. 6-3 πας στα jet. Περίμενε, θα προάλλω. Βάλε το Α5U2. Ρωσάκια βάζω μέχρι 6 είναι. Ρωσάκια. Ναι, και εγώ Ρώσους να έβαλα. αυτά. Να ανοίξει η καρδιά του. Μόνο δώστε μου ένα λεπτάκι, έρχομαι. Παιδιά, στην επόμενη μάχη μάλλον θα παίξω κι εγώ. Καθαριστέ μου τον κόλο. Α. Μα ένας ρε πούστη. Τέλος. 6BR έχω τον τώρα εγώ. Εγώ 6BR έχω πολλά. Maximum 6BR. Όταν τελειώσω αυτή τη μάχη με τα άρματα θα έρθω. Οκ. Πάμε. Πάμε, ναι. Πήρα Ιαπωνέζους τελικά γιατί θα μου σπάσουν τα νεύρα οι Ρώσοι. Μπορείς και τώρα. Προλαβαίνεις. Το βάλες. Πρέπει να έχω κι εγώ τέτοιο ώρα, για κάτσε. Να το βάλω κι εγώ, ευκαιρία είναι. Πολύ. 6 λέει, καλά. Το. Να το. 5 τέτοια έχω. Πάλι παραπονιέσαι. Τα αεροπλάνα τα τελείωσες. Τι άλλο θέλεις. Α, καλά. Τέτοιο θέλω κι εγώ. Α, δηλαδή θες και το Άσε, εκατομμύριο, ρε. θες και την BMW. Δεν μπορείς με το εκατομμύριο να την αγοράσεις. Λαβόγιο. Σε με 1.000.000 αν πας στην τράπεζα και πεις θέλω να κάνω κατάθεση, θα την κάνουν μόνοι τους δώρο. Παλιά γινόταν αυτό. Παλιά. Ίσχυε. Εγώ πρόλαβα, παιδιά, το 22% το έχω. Είχα βάλει 1.000.000 στην άκρη και πήρα 220.000 τόκο. Δραχμές όμως. Ναι, αλλά ήταν μεγάλη υπόθεση να μάθεις Ναι, τα ναι, εκατομμύρια ήταν. τότε τα λεφτά, έτσι. Ήταν. Τα κλειστά λες που το κλείναν το εκατομμύριο. Ανοιχτά, 22% έπαιρνες. Ανοιχτά. Τιμή του δουλειά μου μυρίζεται.
Τη μύτη του διάλογου μου μυρίζεται αυτό. Τότε ήτανε, Στέφανε. Ήταν χρόνια. Ήτανε... Να σου πω τώρα τα πολιτικά από στρατό. Α, όχι πιο παλιά ήταν. 89 εκεί. Προς Ανδρέα για μια Ελλάδα νέα. Ήταν Ανδρέας. Μετά βγήκε ο μαλάκας ο Ανδρέας και... Το αυτόνο της μαλακίας πληρώνουμε. Το Βόλα, δώσ' τα όλα. Αυτό πληρώνουμε. Αυτό πληρώνουμε. Ωραία, αρχίσαμε. Γιατί δεν το φτάνει το Wellington. Τι είναι Μπορείς ο παπάς που τον είχε χεσμένο αυτό να... Άιντε, σαν γαναργή κίνηση πάω. Άντε, γεια. Άντε, γεια και εσύ. Στείλτε μου, όταν βγείτε, στείλτε μου και με ένα invite. Οκ. Αν έχετε. Έχει. Τι είσαι μωρή, φου. Ωραία, γάμο τράκαρα. Όπου και σβήνει η φωτιά αφού έχει ξεκολλήσει το μισοφτερό. Ευχαριστώ ρε. Κλείτωσα το κολαράκι του Λευτέρη. Το χρεώνεις. Τι τράκαρα. Χρήστο, το έχεις? Άμα καταφέρω να στρίψω. Critical και κόλλησα Όχι. πάνω του. Καλή φάση. Τόλα ρε. Ωραία. Και τώρα το αεροπλάνο πάει μόνο ευθεία. Ρε που στη μαλάκας είμαι, πάω απέναντι στον ντο, τι ηλίθι. Κεφαλιά με τον ντο. Ναι. Ναι, δεν λέει. Είχα και Spitfire.